Κύριε Σταθάκο, σήμερα έχουμε ημέρα για τη γυναική αυτοάμυνα. Πείτε μας δύο λόγια γι' αυτό. Σήμερα, σε συνεργασία με το Δήμο Τρίπολης, θα παρουσιάσουμε το πρώτο μέρος από ένα πρόγραμμα της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Krav Maga, International Krav Maga Federation, με την ονομασία Stay Away. Αυτό το πρόγραμμα το έχουν παρακολουθήσει πάνω από 35.000 γυναίκες σε όλο τον πλανήτη. Σε συνεργασία με κατατόπους δήμους ή περιφέρειες. Είναι ένα πρόγραμμα που μας βοηθά τις συμμετέχουσες να πάρουν πολλές πληροφορίες για το πώς θα διαχειριστούν κινδύνους που διατρέχουν στις σύγχρονες κοινωνίες. Κυρίως είναι θεωρητικό, αλλά έχει και κάποιες τεχνικές απλές που θα τις κάνουμε πρακτική σήμερα. Θα μας πείτε έτσι πιο εξειδικευμένα ποιοι είναι αυτοί οι κίνδυνοι που απειλούν τη σύγχρονη γυναίκα? Κοιτάξτε να δείτε, πρώτα δεν υπάρχει γυναίκα που να μην έχει δεχθεί τουλάχιστον μια φορά στη ζωή της μια επίθεση, είτε λεκτική είτε σωματική βία. Οι κίνδυνοι είναι πάρα πολλοί, από το σχολείο, από την οικογένεια, από τη δουλειά, από το διαδίκτυο, παντού υπάρχουν κίνδυνοι. Το πώς θα τις διαχειριστεί η γυναίκα, πώς θα τις αναγνωρίσει, θα τις δώσουμε σήμερα πολύ σημαντικές πληροφορίες. Και πώς θα τις αντιμετωπίσει? Θα μας πείτε και μας κάποιες από τις πληροφορίες, έτσι, ένα, δύο, τρία στοιχεία που μπορούν να μεταφέρουμε. Κοιτάξτε να δείτε, το βασικότερο όπλο της γυναίκας είναι η διέστηση. Και τη διέστηση δεν πρέπει ποτέ, μα ποτέ να την παρακούει. Βασικά θέλω να δώσω μια συμβουλή στους άντρες που μας ακούνε. Αν θέλουν να δουν αν μια επιχείρηση θα πάει, αν μια δουλειά που σκέφτονται θα σκέφτονται να κάνουν, αν θα πάει καλά, να ρωτήσουν μια γυναίκα, γιατί η γυναίκα έχει τη διέστηση. Έτσι η γυναίκα έχει τη διέστηση να αναγνωρίζει τον κίνδυνο γρήγορα. Πολλές φορές επειδή λυπάται, επειδή μπορεί να σκεφτεί φιλικά προς τον αυτό που την πλησιάζει, παραμελεί τη διέστησή της και τότε κινδυνεύει. Σήμερα λοιπόν σε αυτό το γυναικείο σεμινάριο αυτοάμυνας, μάλλον σεμινάριο γυναικείας αυτοάμυνας, δεν θα δούμε μόνο τεχνικές σώματος, αλλά θα δούμε και ψυχικές τεχνικές, έτσι? Ναι, ουσιαστικά θέλουμε να θωρακίσουμε τις γυναίκες που θα συμμετέχουν, δίνοντάς τους πληροφορίες πάνω σε αυτό το θέμα. Κατά πόσο αφορά σε όλες τις ηλικίες ή είναι για πιο μικρές ηλικίες? Κοιτάξτε να δείτε, δεν υπάρχει ούτε σωματότυπος, ούτε ηλικία, ούτε συγκεκριμένος τύπος μαλλιών, ούτε συγκεκριμένος τύπος δυσήματος που προσελκύει κάποιον επίδοξο βιαστή. Θύματα μπορεί να είναι όλες οι γυναίκες. Άρα η αυτοάμυνα είναι για όλες τις ηλικίες, για όλους τους τύπους των γυναικών. Στην Τρίπολη και στην Αρκαδία γενικότερα υπάρχει ενδιαφέρον για την αυτοάμυνα? Μέρα με την ημέρα ο κόσμος μαθαίνει, πληροφορείται. Ζούμε σε μια κοινωνία της πληροφορίας και ουσιαστικά το Krav Maga είναι ένα σύστημα το οποίο το μαθαίνει κάποιος εύκολα. Έχει λογική εξήγηση στην κάθε τεχνική του για ποιο λόγο κάνουμε και γιατί την κάνουμε και είναι προσαρμοσμένο στους σύγχρονους κινδύνους που διατρέχει ένας άνθρωπος. Μπορεί κάποιος να το χρησιμοποιήσει και σαν γυμναστική? Βασικό κομμάτι της εκπαίδευσης είναι το fitness. Δεν σημαίνει ότι αν θα δω κίνδυνο, αν θα αναγνωρίσω κίνδυνο, ότι σίγουρα θα μπω σε μάχη. Μπορεί να χρειαστεί όταν βλέπω έναν οπλισμένο αντίπαλο να τρέξω. Σκεφτείτε να τρέξω 20 μέτρα και να σκάσω, να μπορώ να αναπνεύσω. Άρα το fitness είναι βασικό μέρος της εκπαίδευσης. Και θέλω να ρωτήσω αν η αυτοάμυνα έχει γίνει πιο απαραίτητη στη σύγχρονη εποχή ίσως και με την παρουσία του διαδικτύου. Επειδή έχουν ανακύψει νέοι κίνδυνοι από το διαδίκτυο. Σίγουρα έχουν ανακύψει νέοι κίνδυνοι από το διαδίκτυο, αλλά σκεφτείτε πόσο σκεφτόσασταν αν είχατε κλειδώσει την πόρτα σας πριν 15 χρόνια, πόσο τώρα. Πόσο σας ενδιαφέρει να θα κλειδώσει το αυτοκίνητό σας πριν 15 χρόνια, πόσο τώρα. Άρα γι' αυτό άμυνα θεωρώ ότι είναι είδος πρώτης ανάγκης, είναι επένδυση ζωής για τον σύγχρονο άνθρωπο και είναι αρκετά σημαντικό να μπορεί ένας άνθρωπος να περπατάει στον δρόμο και να μην φοβάται. Να μπορεί να διαχειριστεί οτιδήποτε του συμβεί στον δρόμο. Αυτό το πρόγραμμα περιλαμβάνει κατά 70-80% πληροφόρηση, ειδικά στο πρώτο κομμάτι, και 20-30% πρακτική. Εγώ θα προσπαθήσω να σου ρίξω ένα χαστούκι και προσπάθησε να το μπλοκάρεις. Να μην το φάσω το χαστούκι. Πάμε. Έτσι προς κι άλλο. Το χαρτίριο σου κάτω να μην το φάσω το χαστούκι. Πάμε. Πάτε δυναμικό, δεν πειράμε. Θα το ρίξω κανονικά. Πάμε.
Ήταν στη θέση της κοπέλας, που ήταν στο μαστιράκι. Πριν της κάνω αυτό το πολύ ωραίο μάθημα, θα τρώει το χαστούκι. Εντάξει, εάν τώρα, αν το φάει τώρα, θα το μπλοκάρει το χαστούκι. Έχω να μπορώ να κουμπίσει εδώ, έχω να μπορώ να κουμπίσει και εδώ. Εντάξει, λοιπόν, ελάτε εδώ στο κέντρο, αφήστε τις καρέκλες που έχετε. Θα ήθελα να συμμετέχετε όλες οι κυρίες. Πάμε, πες, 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 πες,